Φίλοι και φίλες, γεια σας. Σας καλωσορίζουμε για άλλη μια φορά στο κανάλι μας. Εάν δεν έχετε κάνει ακόμα εγγραφή, είναι τώρα η καλύτερη στιγμή. Σήμερα θα μιλήσουμε για τον ήχο, για την επεξεργασία ήχου και ποιες δυνατότητες μας δίνει το Filmora έτσι ώστε να φτιάξουμε ένα τέλειο αποτέλεσμα ήχου. Πάμε να ξεκινήσουμε. Πάμε στο audio, βρίσκουμε ένα τυχαίο τραγούδι και το κατεβάζουμε στο χρονοδιάγραμμα. Κάνουμε διπλό κλικ πάνω στο τραγούδι, στο αρχείο audio και εμφανίζεται ο μίκτης και το περιβάλλον διαχείρισης του ήχου. Ας δούμε το equalizer και τα έτοιμα preset που μας δίνει το Filmora. Ας παίξει το αρχείο και θα ακούμε τις συναλλαγές του ήχου. Αλλάζοντας τα preset, αλλάζει και ο ήχος. Πάμε τώρα να μεταβούμε στο Customize. Είναι η περιοχή αυτή που μπορούμε μόνοι μας να φτιάξουμε τον ήχο, πρίμα, μεσαία, μπάσα και στα ενδιάμεσα να επέμβουμε. Εάν χωρίσουμε το Equalizer σε τρία ίσια μέρη, μπορούμε να παρατηρήσουμε τα εξής. Στα δεξιά έχουμε τα πρίμα, δηλαδή τις ψηλές συχνότητες, στη μέση είναι τα μεσαία και αριστερά έχουμε τα μπάσα, τις χαμηλές συχνότητες. Ενδιάμεσα υπάρχουν τα χαμηλά μεσαία και παραδίπλα τα ψηλά μεσαία. Τα χαμηλά μεσαία είναι επειδή βρίσκονται δίπλα από τα μπάσα. Είναι κάτι ενδιάμεσο μεσαία συχνότητας και μπάσα συχνότητας. Ενώ τα ψηλά μεσαία είναι κοντά στα πρίμα, δηλαδή κάτι ανάμεσα μεσαίων συχνοτήτων και πρίμων συχνοτήτων, πολύ ψηλών δηλαδή συχνοτήτων. Το equalizer του Filmora, εντάξει, δεν είναι και ό,τι πιο επαγγελματικό υπάρχει. Σίγουρα υπάρχουν προγράμματα πολύ ανώτερα και μπορούμε να κάνουμε επεξεργασία, έχουμε πάρα πολύ μεγάλη λεπτομέρεια, αλλά για τη δουλειά που κάνει για επεξεργασία βίντεο μας δίνει και το equalizer αρκετά αξιόπιστο για να μπορέσουμε να κάνουμε μια πιστική και αξιοπρεπή εργασία. Στο περίπου λοιπόν, έτσι πολύ γενικά, είδαμε τι κάνει το equalizer. Εάν φυσικά σας ενδιαφέρει να ασχοληθείτε περισσότερο με τον τομέα ήχο, μπορείτε να απευθυνθείτε σε μια σχολή, να διαβάσετε κάποια βιβλία. Είναι ολόκληρη επιστήμη ο ήχος, οπότε μέσα σε ένα τέτοιο μάθημα του Filmora δεν θα μπορέσουμε να αναλύσουμε τα πάντα. Πάμε όμως να πειράξουμε τις συχνότητες του equalizer για να ακούσετε και μόνοι σας τις διαφορές. Αυτά λοιπόν περί equalizer. Πάμε τώρα να δούμε κάτι πάρα πολύ χρήσιμο, κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Θα μιλήσουμε για την αυτόματη μίξη. Όταν δηλαδή έχουμε ένα αρχείο ομιλίας, πώς μπορούμε να βάλουμε ένα μουσικό χαλί, ένα ηχητικό background να παίζει χαμηλά κάτω από τη φωνή. Εδώ έχω φορτώσει ένα αρχείο ομιλίας και το βάζω να παίξει μαζί με το μουσικό χαλί. Κυρίες και κύριοι, μετά τον ισχυρό σεισμό των 6,3 Ρίχτερ ανοιχτά τη Ζάκρου, μιλώντας στο Open... Αν παρατηρήσετε, παίζουν σχεδόν στην ίδια ένταση. Εμείς όμως αυτό που θέλουμε είναι να ακούγεται δυνατότερα η ομιλία και χαμηλότερα η μουσική. Όταν σταματάει η ομιλία, να ανεβαίνει αυτόματα ο ήχος της μουσικής και όταν ξεκινάει πάλι η ομιλία, το ηχητικό μας χαλί να πέφτει σε ένταση. Αυτό μπορούμε να το πετύχουμε κάνοντας διπλό κλικ στο αρχείο της ομιλίας και επιλέγοντας αυτό το κουτάκι. Παρατηρήστε ότι κάνοντας κλικ στο κουτάκι, το μουσικό χαλί αυτομάτως χαμηλώνει ένταση. Βάζοντας να παίξουν ξανά, βλέπουμε ότι ήδη
η ένταση από το μουσικό χαλί έχει χαμηλώσει αρκετά. Ο καθηγητής γεωφυσικής Κώστας Παπαζάχος άφησε ανοιχτό το ενδεχόμενο η χθεσινή δόνηση να μην ήταν ο κύριος σεισμός. Η προεπιλογή στο ντάκιν είναι στο 50%. Εάν σύρουμε την μπάρα προς τα αριστερά και μικρύνουμε το ποσοστό της 100, τότε βλέπουμε το μουσικό χαλί να ανεβαίνει σε ένταση. Εάν σύρουμε λίγο το κομμάτι της φωνής και μείνει κενό, βλέπουμε αυτομάτως ότι ανεβαίνει στο κενό εκείνο που αφήνει η φωνή η ένταση από το μουσικό χαλί. Τώρα, εάν θέλουμε στα κενά της φωνής να δυναμώνει αυτόματα η ένταση, πρέπει να κόψουμε τα κενά, να αφήσουμε δηλαδή ελεύθερο το πεδίο, έτσι ώστε το μουσικό χαλί να δυναμώσει από μόνο του. Δείτε ακριβώς τι εννοώ. Όσα κομμάτια και αν έχουμε κόψει τη φωνή, εάν την επιλέξουμε όλοι, μπορούμε να δώσουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα σε ποσοστό της 100. Περίπου δουλεύω στο 40%, δοκιμάστε, πειραματιστείτε λίγο και θα δείτε ένα τέλειο αποτέλεσμα. Κόβουμε το αρχείο ήχου, το απομακρύνουμε λίγο για να δείτε τη διαφορά. Τη Ζάκρου. Μιλώντας στο Open, ο καθηγητής γεωφυσικής... Όλα λοιπόν γίνονται αυτόματα, είναι πραγματικά υπέροχο και φανταστικό. Πειραματιστείτε λίγο, αξίζει τον κόπο, ειδικά εάν κάνετε βίντεο και κάνετε και ομιλία μαζί. Το ενδεχόμενο η χθεσινή δόνηση να μην ήταν ο κύριος σεισμός. Κάνοντας διπλό κλικ πάνω στο αρχείο του ήχου, το μουσικό χαλί, βλέπουμε τις επιλογές αυτές εδώ. Add Volume Keyframes. Βάζουμε ένα, βλέπετε την κουκκίδα αυτή. Πάμε παραδίπλα, βάζουμε άλλο ένα, παραδίπλα άλλο ένα. Αφήνουμε μία απόσταση και βάζουμε πάλι άλλα 3 frame. Τι μπορούμε τώρα να κάνουμε με αυτά? Πιάνοντας το ένα frame, το κατεβάζουμε και από ό,τι βλέπετε έχει γίνει μια καμπύλη χαμηλώματος στο μουσικό αρχείο. Ας βάλουμε να παίξει, να δείτε τη διαφορά. Θέμα. Προβληματισμό για την μετασεισμική ακολουθία στην Ανατολική Κρήτη εκφράζουν οι σεισμολόγοι, κυρίες και κύριοι, μετά τον ισχυρό σεισμό των 6. Πατάμε άλλο ένα frame αν θέλουμε εδώ. Άλλο ένα εδώ. Το φτιάχνουμε όπως ακριβώς μας αρέσει. Αλλάζουμε θέμα. Προβληματισμό για την μετασεισμική ακολουθία στην Ανατολική Κρήτη εκφράζουν οι σεισμολόγοι, κυρίες και κύριοι, μετά τον ισχυρό σεισμό των 6,3 Ρίχτερ ανοιχτά της... Αν θέλουμε να διαγράψουμε ένα frame, κάνοντας κλικ πάνω του, πατάμε τον κάδο. Αν θέλουμε να τα διαγράψουμε όλα, κάνουμε δεξί κλικ πάνω σε ένα, delete effect και επανέρχεται. Εσείς επιλέξτε τον αυτόματο ή τον χειροκίνητο τρόπο, ό,τι σας βολεύει. Πάμε τώρα να δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε fade in και fade out σε ένα αρχείο ήχου. Θα δείτε στην αριστερή γωνία κάθε αρχείου ένα πάρα πολύ μικρό σημάδι. Αν το κάνουμε προς τα δεξιά, δημιουργείται μία καμπύλη. Αυτό είναι το fade in. Fade in και fade out μπορούμε να κάνουμε κάνοντας διπλό κλικ και μέσα από το περιβάλλον της διαχείρισης του ήχου, δηλαδή από την μπάρα αυτή. Παρατηρήστε, σέρνοντας προς τα δεξιά και αφήνοντας, αλλάζουν οι τιμές πάνω στο fade in. Το ίδιο συμβαίνει και στο fade out. Για να το δούμε. Μπορούμε και από την μπάρα να σύρουμε και να δημιουργήσουμε fade in και fade out. Ό,τι σας βολεύει. Το επόμενο πεδίο για το οποίο θα μιλήσουμε είναι το pitch. Δείτε τι κάνει. Ας το δοκιμάσουμε πάνω σε κάποια ομιλία.
Μετά τον ισχυρό σεισμό των 6,3 Ρίχτερ. Νυχτά της Ζάκρου. Μιλώντας στο ΟΠΕΝ, ο καθηγητής φυσικής Κώστας Παπαζάχος άφησε ανοιχτό το ενδεχόμενο η δόνηση να μην ήταν ο κύριος σεισμός. Δεν ξέρω που μπορεί να σας φανεί χρήσιμο αυτό το Plakings. Δοκιμάστε το, πειραματιστείτε. Καλό είναι να το γνωρίζετε. Αυτό ήταν το βίντεο μας για σήμερα. Μιλήσαμε σε γενικές γραμμές για τον ήχο του Filmora, πώς μπορούμε να κάνουμε επεξεργασία και διάφορα άλλα. Και αν σας άρεσε το βίντεο, ξέρετε τι πρέπει να κάνετε. Μέχρι την επόμενη φορά, μέχρι να τα ξαναπούμε, γεια και χαρά σας.